Φωτός στα Ιεροσόλυμα πολλές φορές μέχρι σήμερα έχει γίνει αντικείμενο συζητήσεων αλλά και αντιπαραθέσεων μεταξύ επιστημόνων και θεολόγων. Στο βιβλίο του δημοσιογράφου Δημήτρη Αλικάκου καταγράφονται μαρτυρίες αγιοταφητών που ανατρέπουν τη θεωρία του θαύματος, προκαλώντας την αντίδραση του Πατριαρχείου. Για αιώνες το μεσημέρι του Μεγάλου Σαββάτου ένα φως αναφλέγει την αποκαλούμενη ακίνητη κανδύλα στο εσωτερικό του Παναγίου Τάφου. Ο Πατριάρχης ανάβει τα κεριά και μεταδίδει την ιερή φλόγα στον ασφυκτικά γεμάτο ναό της Αναστάσεως στα Ιεροσόλυμα. Στην ελληνοορθόδοξη παράδοση και στις ψυχές των πιστών το Άγιο Φως εκλαμβάνεται ως θαύμα. Η έρευνα του δημοσιογράφου Δημήτρη Αλικάκου έρχεται να ταράξει τα δεδομένα για τον τρόπο που ανάβει η ακίνητη κανδύλα. Το απόσπασμα που θα παρακολουθήσετε μας παραχώρησε ο ίδιος από τη συνέντευξή του με τον ενενεργεία σκευοφύλακα του Παναγίου Τάφου. Πόση ώρα μένετε μέσα? Μέσα αφήνω την καντήλα, το πολύ 1 λεπτό. 1 λεπτό περίπου. Και αφήνετε την καντήλα και τι κάνετε? Να το πούμε, γιατί να μην το πούμε? Δεν ξέρω να σας τα μαρτυρία. Είναι ιστορική μαρτυρία. Είναι ιστορική μαρτυρία και είναι η αλήθεια. Δεν είναι ιστορική μόνο, είναι η αλήθεια. Η συνέχεια του διαλόγου καταγράφεται από τον δημοσιογράφο σε βιβλίο που έγραψε. Ακούστε, το καντήλι μπαίνει σβηστό από μένα. Όλος ο κόσμος το βλέπει μέσα από την τηλεόρασή του. Όμως όταν ο Πατριάρχης εισέρχεται στον Πανάγιο Τάφο, το βρίσκει αναμένο. Ήθελε να συνεχίσει, αλλά τον διέκοψα. Τόση ήταν η ένταση που ένιωθα. Πώς είναι δυνατόν? Πώς μπορεί και γίνεται αυτό? Ποιος το ανάβει? Τη δυνατή φωνή μου τη διαδέχτηκε ένας σχεδόν ψήθυρος. Εγώ το ανάβω. Τον διέκοψα πάλι με την πιο ανόητη ερώτηση που μπορεί να κάνει άνθρωπος. Πώς, με ποιον τρόπο? Η απάντηση είχε έναν τόνο συντριβής. Με έναν αναπτήρα, τι άλλο. Μαρτυρία του Αγιοταφήτη Αρχιεπισκόπου Γεράσονος Θεοφάνη που περιλαμβάνεται στο βιβλίο καταγράφηκε και από τον Αντένα με την επισήμανση ότι πρόκειται για φυσικό φως που καθαγιάζεται όπως ο αγιασμός και η Θεία Κοινωνία. Αλλά φυσικό τρόπο και ευλογείται από την Εκκλησία. Ήρθε η ώρα να φανεί πια η αλήθεια. Η αλήθεια είναι παντοραία και σκληρή. Μια τρίτη μαρτυρία που επιβεβαίωσε ο Αντένα πως είναι ακριβής όπως μεταφέρεται στο βιβλίο είναι εκείνη του πρώην Αρχιεπισκόπου Ασκάλωνος Νικηφόρου. Περιγράφει την πρώτη του φορά ως σκευοφύλακας του Παναγίου Τάφου. Με συνάντησε στη διαδρομή ο δραγουμάνος του Πατριαρχείου και με ρώτησε: «Έχει σπίρτα?» Του λέω: «Τι να τα κάνω τα σπίρτα?» Μου απαντά: «Και πώς θα ανάψεις το καντήλι?» «Θα ανάψω το καντήλι?» «Ναι», μου λέει. «Βέβαια, μην είσαι χαζός, πάρε τα σπίρτα». Μου έδωσε σπίρτα εκείνος και έτσι άναψα το καντήλι. Εγώ ήξερα θα βάλω το καντήλι και θα το ανάψω ο Πατριάρχης μέσα και με το Άγιο Φως. Με κάποιο τρόπο. Δεν ήξερα πώς και τι. Αλλά με διαφώτισε ο Χριστόδουλος. Ένα ακόμη μεγάλο θέμα που επισημαίνεται στο βιβλίο είναι η αλλαγή στην ιστοσελίδα του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων σε ό,τι αφορά την τελετή του Αγίου Φωτός. Μέχρι τις 22 Ιουνίου 2018 το κείμενο του Πατριαρχείου γράφει όπως βλέπετε: «Πραγματικός είναι εν εκ των μεγαλύτερων θαυμάτων της χριστιανοσύνης, το οποίο επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο το Μέγα Σάββατον». Την επόμενη μέρα το κείμενο αλλάζει και πλέον έχει απαλληφθεί η λέξη θαύμα. «Δάκρυα χαράς χύνους οι πάντες, αναλογιζόμενοι ότι όντως εσύ θεατές σεβασμίας και ιεράς τελετής και εκ νεαράς ηλικίας επόθουν να είδωση την θέαν της μυστηριώδους εκείνης τελετής, ή της αδύνατο να μη συγκινήσει και των ψυχρότερων αυτών θεατήν». Επικοινωνήσαμε με το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων αναζητώντας απάντηση. Πράγματι, ο Αρχιγραμματέας Αρίσταρχος επιβεβαίωσε την αλλαγή στο site με την εξήγηση πως το προηγούμενο κείμενο για το φως της Αναστάσεως δεν εξέφραζε το Πατριαρχείο. Ακολούθησε η επίσημη ανακοίνωση των Ιεροσολύμων για τους ισχυρισμούς του βιβλίου. Η απάντηση του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων στα περιεχόμενα του βιβλίου του κυρίου Δημητρίου Αλικάκου επί του θέματος του Αγίου Φωτός είναι η δοθήσα ήδη εις εκείνον εκ της Αρχιγραμματείας πρώτης δημοσιεύσεως του βιβλίου αυτού ότι η επίσημος θέση του Πατριαρχείου για την τελετή του Αγίου Φωτός είναι εκείνη η οποία περιέχεται στο πρόγραμμα της τελετής του Αγίου Φωτός του Μεγάλου Σαββάτου εκάστου έτους, στην ιστοσελίδα του Πατριαρχείου, στας μελέτας αγιοταφητών πατέρων και δι του μακαριστού Αγιοταφήτου Καλίστου Μιλιαρά εις το περιοδικό Νέα Σιών και εις ό,τι συνάγεται εκ της Αγίας Γραφής και των πατέρων της Εκκλησίας. Η έρευνα δεν έχει να κάνει με δική μου άποψη αναφορικά με το Άγιο Φως και εν γέννη με τον τρόπο αφής.
Ομολογώ ότι ξεκινώντας την έρευνά μου πέρυσι τον Απρίλιο, δεν περίμενα να φτάσει στο σημείο που έφτασε. Δηλαδή να τεκμηριώσει με αδιάστατα στοιχεία τον τρόπο αφής του Αγίου Φωτός. Ήταν τεράστια η ευθύνη να μεταφέρω αυτή την αλήθεια με σεβασμό στην πίστη και την Ορθοδοξία. Όπως υποστηρίζει ο συγγραφέας, διαθέτει οπτικοακουστικό υλικό για τις μαρτυρίες που παρέθεσε. Θεολογικοί κύκλοι πάντως επισημαίνουν ότι η πίστη και η δύναμη που αυτή δίνει στους ανθρώπους δεν συνδέεται με καντήλια ούτε με αναπτήρες. Συνδέεται με το κήρυγμα αγάπης του Ιησού που χιλιετίες τώρα εμπνέει την ανθρωπότητα.